Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Έχουμε ένα power bank. Είναι το Riverson Horizon, το 20.000. Θα το κάνουμε unboxing, να το δείτε. Αυτό κοστίζει 24,99 ευρώ. Τόσο το έχω αγοράσει. Από μεγάλο κατάστημα, από αλυσίδα. Έχει 2 χρόνια εγγύηση. Να προσέξετε μόνο, γιατί οι άλλοι δεν δίνουν 2 χρόνια εγγύηση, δίνουν 1 χρόνο εγγύηση. Είναι αμερικάνικο προϊόν, είναι σχεδιασμένο στην Καλιφόρνια και φτιαγμένο στην Κίνα. Όλα εκεί γίνονται. Εδώ είναι... Ορίστε. Να τα δούμε εδώ. Εδώ μπορούμε να δούμε τα πάντα γι' αυτό. Έτσι. Και θα το ανοίξουμε μέσα να το δούμε και αυτό. Πώς είναι. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Θα πάρουμε ένα ψαλιδάκι εδώ. Για να δούμε. Θα κόψουμε σωστά ή θα τα κάνουμε μαντάρα. Χρειάζεται να κόβουμε και πάρα πολύ. Να το. Εδώ. Το ανοίγουμε. Ελπίζω να μην με πάρει. Λοιπόν. Και αυτά εκεί, αυτά εκεί. Και εδώ. Τώρα. Να το. Εδώ είναι. Καλώδιο. Και το. Και το μηχάνημα. Εδώ είναι οι κάρτες εγγύησης. Θα δούμε αν πρέπει να τις συμπληρώσουμε και να την αποστείλουμε. Το βγάζουμε. Αυτό είναι. Ωραία. Έχει 2 θύρες για να φορτίσουμε τα κινητά μας και 2 θύρες εδώ για να φορτίζουμε το Riverson. Σε αυτό το σημείο εδώ, δεν ξέρω αν φαίνονται, μπορεί και να μην φαίνονται, έχει λάμπες LED που μπορούμε να δούμε την κατάσταση του power bank, αν είναι φορτισμένο, πόση ώρα θέλει και έχει και ένα διακόπτη εδώ. Λοιπόν, αυτό θα το δούμε και θα επανέλθουμε. Ζυγίζει μισό κιλό περίπου, έτσι, 499 μου φαίνεται γραμμάρια, κάπου εκεί. Μισό κιλό, είναι αρκετά βαρύ, είναι σαν ένα κινητό τηλέφωνο μεγάλων διαστάσεων, αλλά είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο προϊόν. Έτσι έρχεται με το καλώδιό του. Έτσι. Αυτό. Θα το δοκιμάσουμε και θα επανέλθουμε.